Ναι. Λοιπόν, σας ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Και μετά είναι η κυρία Διγενή. Τι να κάνω. Λοιπόν, κυρία Σιμακοπούλου, έχετε το λόγο. Σας ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, κυρία Υφυπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Θα θέλαμε να αναφερθούμε σε δύο ενιγματικές ρυθμίσεις που έχουν προκαλέσει πολλές αντιδράσεις για την νομιμοποίηση αυθαιρέτων σε αγιαλό και παραλία σε δημόσια ακίνητα ή ακίνητα δημοσίου ενδιαφέροντος. Αναφέρομαι στα άρθρα 69 και 70 του νομοσχεδίου. Το πρώτο, σύμφωνα με την αιτιολογική έκθεση, διορθώνει ένα σφάλμα στο προεδρικό διάταγμα 1/5 Τρίτου του 2004 περί καθορισμού ζωνών προστασίας, χρήσεων γης και όρων και περιορισμών δόμησης στην παραλιακή ζώνη της Αττικής, δηλαδή από το Φαλιρικό Όρμο μέχρι την Αγία Μαρίνα Κροπίας, καθώς το διάγραμμα κατά τον χρόνο έναρξης ισχύω του, δηλαδή το 2004, δεν είχαν αποτυπωθεί οι υφιστάμενες τουριστικές εγκαταστάσεις που βρίσκονται σε ακίνητα του δημοσίου, συμπεριλαμβανομένων των ακινήτων της εταιρείας ακινήτων του δημοσίου ΕΤΑΔ. Για αυτές προβλέπεται ότι μπορούν να διατηρούνται. Τίθεται εξαίρεση καθ' υπέρβαση των περιορισμών και αυτό τα λέει όλα. Σας είχαμε καταθέσει σχετική ερώτηση για την ακτή του ήλιου στον Άλυμο, την με αριθμό πρωτοκόλλου 4813 21 Πέμπτου του 2024 και θέμα αγανάκτηση για την παράνομη απαγόρευση εισόδου πολιτών σε παραλία στο Δήμο Αλήμου Αττικής. Στην απάντησή σας αναφέρατε ότι όσον αφορά γενικά το θέμα της παρεμπόδισης της ελεύθερης πρόσβασης του κοινού στη θάλασσα, τον Αιγιαλό και την παραλία, έχει εκδοθεί η με αριθμό 49853 κάθετος ΕΞ του 2024 υπουργική απόφαση με θέμα παρεμπόδιση της ελεύθερης πρόσβασης του κοινού στη θάλασσα, τον Αιγιαλό και την παραλία, καθορισμός όρων προϋποθέσεων, τεχνικών θεμάτων, αναγκαίων λεπτομεριών και διαδικασίας επιβολής διοικητικού προστίμου, με την οποία εξειδικεύονται οι περιπτώσεις παρεμπόδισης της ελεύθερης πρόσβασης του κοινού στη θάλασσα, τον Αιγιαλό και την παραλία και καθορίζεται το ποσό του προστίμου που προβλέπεται σύμφωνα με τις διατάξεις της παραγράφου 1 του άρθρου 19 του νόμου 5092 του 2024 και μας παραπέμψατε σε έγγραφο της ΕΤΑΔ Ανώνυμης Εταιρεία, στο οποίο έγραφε ότι η ΕΤΑΔ έχει υπογράψει σχετική σύμβαση μίσθωσης χώρων και παραχώρησης δικαιωμάτων εκμετάλλευσης την εν λόγω λουτρική εγκατάσταση. Ωστόσο, καθ' όλα αυτά τα χρόνια λειτουργίας της εν θέματι ακτής από τη μισθώτρια ακτή του ήλιου ΑΕ εξυπηρετείται πλήρως ο συνταγματικά θεσμοθετημένος κανόνας της εξυπηρέτησης της κοινής χρήσης του πράγματος, αφού εκτός των άλλων έχει ληφθεί μέριμνα ώστε μεταξύ της οργανωμένης ακτής αλίμου να μεσολαβεί εκατέρωθεν ικανός ελεύθερος χώρος ακτής για την εξυπηρέτηση του κοινού. Να σημειωθεί ότι ανατολικά η εν λόγω παραλία συνορεύει με ιδιόκτητους χώρους αναψυχής και διασκέδασης, δια των οποίων δεν υπάρχει τρόπος πρόσβασης σε όσους δεν είναι πελάτες αυτών. Είναι ή όχι η πολιτεία υποχρεωμένη να εξασφαλίζει την ελεύθερη πρόσβαση των πολιτών στους κοινόχους τους χώρους και τον Αιγιαλό? Ο Δήμαρχος Αλήμου, και αυτό θα το καταθέσουμε στα πρακτικά, υπενθύμησε δε ότι υπάρχουν περιπτώσεις στις οποίες η πολεοδομία του Δήμου έχει επιβάλει πρόστιμα 18 εκατομμυρίων ευρώ και έχουν κριθεί κατεδαφιστές από την κτηματική υπηρεσία και κάνει λόγο για επιβράβευση των καταπατητών από το κράτος. Σε κάθε περίπτωση, όποιος και να προσφύγει στα δικαστήρια, η εν λόγω διάταξη θα ακυρωθεί. Έχουμε μία ακόμη απορία για το θαυμαστό κόσμο της κυβέρνησής σας. Δεν είναι οξύμορο το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας να μας απαντά στις 24 Δεκάτου του 2022 ότι είναι αρμόδιο όταν θέσαμε ερώτηση στις 13, ότι είναι αναρμόδιο όταν θέσαμε ερώτηση στις 13 Ενάτου του 2022 για τις αυθαιρεσίες σε γνωστό παραλιακό ξενοδοχείο στο Σούνιο, γνωστής αλυσίδας ξενοδοχείων, και τώρα αναφέρεται διατάξεις όπως τα άρθρα 69 και 70 που αφορούν στα ίδια θέματα?
Στις 12 Ιουνίου του 2024 σας υποβάλαμε ερώτηση σχετικά με τις περιοχές οργανωμένης ανάπτυξης υδατοκαλλιεργών ΠΟΑΗ στη Σαλαμίνα και τα διαπόρια νησιά, αλλά απάντηση δεν πήραμε. Θα γνωρίζετε ίσως ότι κανένα άλλο ελληνικό νησί δεν έχει τόσο έντονη περιβαλλοντική υποβάθμιση όσο η Σαλαμίνα, που είναι ήδη περικυκλωμένη από ναυπηγοεπισκευαστικές ζώνες σε Πέραμα, Ελευσίνα, αλλά και στη Σαλαμίνα, και μάλιστα σε αρχαιολογική περιοχή ζώνης Β και Α. Ζώνη Α είναι και η Ακρόπολη των Αθηνών. Παροπλισμένα πλοία που σαπίζουν τόσο στη Σαλαμίνα όσο και γύρω από αυτή. Ναύσταθμο Σαλαμίνας, τερματικό σταθμό υγροποιημένου φυσικού αερίου και ρεβιθούσα, αγκυροβόλια πλοίων, υπάρχουσες μονάδες ιχθυοκαλλιεργιών, δηληστήρια σε Ελευσίνα Ασπρόπυργο, κέντρο επεξεργασίας λιμάτων στην Ψιτάλια. Βρίσκεται επίσης σε πολύ κοντινή απόσταση από την περιοχή ανεξέλεγκτης απόρριψης βυθοκορρημάτων, από την εκβάθηση του κεντρικού λιμένα Πειραιά και του νέου επιβατικού λιμένα Κρουαζιέρας. Σε αυτά να προσθέσουμε την περιβαλλοντική επιβάρυνση από τη συχνή διέλευση πλοίων για τα λιμάνια του Πειραιά, της Δραπετσόνας, του Κερατσινίου, του Σκαραμαγκά και της Ελευσίνας. Η περαιτέρω υποβάθμιση των περιοχών που θα επεκταθούν οι μονάδες ιχθυοκαλλιέργειας είναι δεδομένη. Δεδομένο είναι και το πώς θα επηρεαστούν αρνητικά και όλες οι περιοχές που γειτονιάζουν με αυτές, ακόμη και ο κλειστός κόλπος της Σαλαμίνας, όπου διαμένουν οι περισσότεροι κάτοικοι, καθώς θα υπάρχουν μονάδες και στις δύο πλευρές της εισόδου του. Η Σαλαμίνα φιλοξενεί παραθεριστές και επισκέπτες από όλη την Αττική, που την επιλέγουν είτε γιατί έχουν τα εξοχικά τους, είτε γιατί από τις ελάχιστες διεξόδους από το κλίνον άστη της πρωτεύουσας, είτε γιατί την αγαπούν. Υπολογίζεται πως τους καλοκαιρινούς μήνες στο νησί έρχονται περίπου 300.000 παραθεριστές και επισκέπτες. Πρέπει να σεβαστούμε το δικαίωμα στην αναψυχή κατοίκων, παραθεριστών και επισκεπτών. Είναι προφανές ότι οι υδατοκαλλιέργειες θα περιορίσουν έτη περαιτέρω τις διαθέσιμες για κολύμβηση ακτές του νησιού και θα υποβαθμίσουν την ποιότητα ζωής. Σε μισό λεπτό τελειώνω, κύριε Πρόεδρε. Πρόσφατη ανασκόπηση της έκθεσης για την εκτίμηση των περιβαλλοντικών επιπτώσεων, η οποία αφορούσε στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων για την ΠΟΑΗ, έδειξε πολύ σοβαρές παραλήψεις. Σύμφωνα με την ανάλυση, η στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων έχει καλύψει επαρκώς μόνο το 10 από τα 35 σημεία, ποσοστό 29% που θα έπρεπε ως μελέτη να καλύψει. Περιμένουμε λοιπόν από εσάς κατά την επεξεργασία του επικείμενου σχέδιου διατάγματος σχετικά με την ίδρυση και την επέκταση υφιστάμενων ΠΟΑΗ στη Σαλαμίνα και τα διαπόρια νησιά να λάβετε σοβαρά υπόψη. Πρώτον, το συμπέρασμα της ανασκόπησης της έκθεσης για την εκτίμηση των περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Δεύτερον, τις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Σαλαμίνας. Τρίτον, τις αντιδράσεις των φορέων και των κατοίκων του νησιού, απόφαση Δημοτικής Επιτροπής Διαβούλευσης του Δήμου Σαλαμίνας. Τέταρτον, την απόφαση 86/2021, 28 Τετάρτου του 2021 του Περιφερειακού Συμβουλίου Αττικής να γνωμοδοτήσει αρνητικά επί της στρατηγικής μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων του σχεδίου για τον χαρακτηρισμό και την οριοθέτηση ΠΟΑΗ στην περιοχή των διαπορίων νήσων Σαρονικού κόλπου, Σαλαμίνος και της ευρύτερης περιοχής αρμοδιότητας Περιφερειακής Ενότητας Νήσων Περιφέρειας Αττικής, καθώς και ότι η Σαλαμίνα είναι υπέρμετρα βεβαρημένη περιβαλλοντικά και να αποσύρεται τις συγκεκριμένες περιοχές από τις προτινόμενες ως ΠΟΑΗ στην Κία. 31/7/22, 4/11 του 2011. Για εμάς την ελληνική λύση, κατά παραγγελία ρυθμίσεις προς εξυπηρέτηση συμφερόντων δεν μπορούν να γίνουν ανεκτές. Και αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο. Σας ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ.